Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε σολομό με σως από κόκκινη πιπεριά φλωρίνης. Ξεκινάμε από το πρώτο μέρος του μαγειρέματος που είναι μία γλυκοπατάτα 400 γραμμάρια και ζωμό λαχανικών 300 γραμμάρια. Αυτά θα τα βάλουμε μέσα στο σκεύος και θα τα βράσουμε. Εκτός από τη γλυκοπατάτα και το ζωμό λαχανικών, χρειαζόμαστε για τη σως 200 γραμμάρια κόκκινες πιπεριές φλωρίνης, 4 κουταλιές της σούπας λάδι, 1 κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι, 1 κουταλιά της σούπας εστραγκόν. Έχουμε πάρει το σκεύος της ΕΜΣΕ, 3,5 λίτρα 24 cm. Βάζουμε μέσα το ζωμό λαχανικών. Και κόβουμε τη γλυκοπατάτα σε κομμάτια. Μόλις λιώσει ο ζωμός λαχανικών, κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι και αφήνουμε 5 λεπτά στο τούρμπο. Και η πατάτα μας θα είναι έτοιμη. Ωραία. Βάζουμε το μάτι στο 9. Κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι και αφήνουμε 5 λεπτά. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, από το 9 θα το βάλουμε στο 2 ή 3. Μόλις ο από πάνω κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 5 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι, περιμένουμε να γυρίσουν πίσω οι 2 κόκκινοι δείκτες και ανοίγουμε για να φτιάξουμε την υπόλοιπη συνταγή μας. Παίρνουμε 960 γραμμάρια σολομό, φιλέτο, και παίρνουμε και 10 γραμμάρια βασιλικό και 10 γραμμάρια φινόκιο. Τα ψιλοκόβουμε και χαράζουμε σε 2 μεριές το σολομό μας και βάζουμε μέσα το φινόκιο και το βασιλικό μας. Το βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να φτιάξουμε τη σως μας. Και είναι έτοιμες οι γλυκοπατάτες, κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν οι κόκκινοι δείχτες προς τα αριστερά για να ανοίξουμε και να φτιάξουμε τη σως μας. Είναι έτοιμες οι γλυκοπατάτες μας και όπως είναι τις βάζουμε μέσα στο blender.
Βάζουμε το αλάτι και το πιπέρι. Το λάδι. Τις πιπεριές φλουρινές. Και το εστραγκόν. Κλείνουμε το καπάκι. Έτοιμο. Έτσι όπως είναι. Το ρίχνουμε μέσα στο σκεύος μας. Στο ίδιο σκεύος, 3,5 λίτρα 24 σαντιμέτ, που κάναμε και τις γλυκοπατάτες. Βάζουμε μέσα από πάνω το σολομού μας. Ανοίγουμε το μάτι στο 9, βάζουμε από πάνω λίγη πάπρικα, μια κουταλιά του γλυκού μόνο και κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι. 5 λεπτά στο τούρμπο. Και το φαγητό μας θα είναι έτοιμο. Κοιτάξτε πόση οικονομία έχουμε κάνει για να μαγειρέψουμε αυτό το φαγητό, που αν το βάζαμε στο φούρνο θα θέλαμε τουλάχιστον μισή ώρα. Και μάλιστα στους 200 βαθμούς. Μόλις ο πρώτος κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, θα χαμηλώσουμε το μάτι στο 2 ή 3. Μόλις ο από πάνω κόκκινος δείκτης φτάσει στο πρώτο νταμάκι του turbo, θα μαγειρευτεί το φαγητό μας 5 λεπτά. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν πίσω οι δύο κόκκινοι δείκτες για να ανοίξουμε και να σερβίρουμε. Και είναι έτοιμος ο σολομός μας. Κλείνουμε το μάτι και περιμένουμε να γυρίσουν πίσω οι δύο κόκκινοι δείκτες για να σερβίρουμε. Έχουν γυρίσει και οι δύο κόκκινοι δείκτες αριστερά. Έχει και πολύ ζουμάκι. Εκπληκτικό. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχος ο σολομός μας. Μπορούμε να βάλουμε και λίγο lime επάνω από το σολομό μας όταν το τρώμε. Και καλή μας όρεξη! Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.